Κυρία Χατζηπαρασίδου, βλέπουμε πολύ μεγάλο ενδιαφέρον από ξένους επιστήμονες οι οποίοι έχουν έρθει στην χώρα μας και στη Θεσσαλονίκη για να ενημερωθούν για τις νέες τεχνολογίες. Θα ήθελα να μου πείτε τι ορίζοντας ανοίγει η επιστήμη της αναπαραγωγής αυτής για τη χώρα μας, και ειδικότερα στη Θεσσαλονίκη, θέλοντας να την καταστήσει ως κέντρο προσέλκυσης γιατρών από όλο τον κόσμο να εκπαιδεύονται εδώ, αλλά κέντρο προσέλκυσης και ζευγαριών που θέλουν να τεκνοποιήσουν. Αυτό δεν είναι το πρώτο μας συνέδριο, είναι το 4ο διεθνές στην πόλη μας. Έχουμε οργανώσει ακόμη ένα στη Βραζιλία μετά από πρόσκληση του Υπουργείου Υγείας εκεί πέρα. Ο ρόλος μας είναι να οργανώνουμε διεθνείς συνέδρια που έχουν εκπαιδευτικό χαρακτήρα, απευθύνεται σε όλους τους ανθρώπους του χώρου που ενδιαφέρονται να προάγουν τη γνώση τους τόσο σε επίπεδο θεωρητικό όσο και σε επίπεδο τεχνογνωσίας. Είναι μεγάλη χαρά μας να υποδεχόμαστε κόσμο από όλο τον κόσμο όλα αυτά τα χρόνια και με ασφάλεια μπορώ να πω ότι όλα αυτά τα χρόνια η Θεσσαλονίκη έχει αρχίσει να γίνεται ένας επιστημονικός προορισμός. Πολύ σημαντικό. Αυτό βοηθάει και στον τουρισμό. Γιατρικό τουρισμό. Πάρα πολύ. Φυσικά. Είναι όμως και μια ιδιαίτερα δύσκολη διαδικασία αυτή η μέθοδος, έτσι δεν είναι? Θα θέλατε να μου πείτε με ποιον τρόπο επιτυγχάνεται η ασφάλεια και αποτελεσματικότητα αυτής της μεθόδου? Η κρυοσυντήρηση, που είναι το θέμα αυτού του συνεδρίου, αφορά σε ένα κομμάτι το οποίο είναι εξαιρετικά σημαντικό. Ένα ζευγάρι ή ένας ασθενής που εμπιστεύεται το βιολογικό του υλικό, είτε είναι αυτό σπέρμα, οάρια ή έμβρια, είναι γι' αυτόν ανεκτήμητης αξίας. Άρα έτσι πρέπει να το αντιμετωπίσουμε κι εμείς. Οπότε θα πρέπει να είμαστε σίγουροι ότι όλα τα προληπτικά μέτρα εφαρμόζονται για την ασφάλεια του υλικού μας. Γι' αυτό και είναι απαραίτητο ο κάθε ένας που βρίσκεται στο χώρο αυτό να πιστοποιεί με όλες του τις πράξεις ότι το ζευγάρι και ο κάθε ασθενής θα λάβει το υψηλότερο επίπεδο ασφάλειας μέσα από αυτές τις μεθόδους, σε συνδυασμό βέβαια με την αποτελεσματικότητα και την ποιότητα της υπηρεσίας μας. Θέλω να μου πείτε, τον τελευταίο χρόνο, συγκριτικά με την περσινή χρονιά, πόσα ζευγάρια από το εξωτερικό έχουν έρθει η Ελλάδα για να τεκνοποιήσουν αυτή τη μέθοδο? Υπάρχει ένας αυξανόμενος αριθμός ζευγαριών που έρχεται. Αυτό είναι... υπάρχουν πολλοί λόγοι που το κάνουν αυτό και προκαλούν αυτή την αύξηση στον αριθμό των ζευγαριών που φεύγουν από τη χώρα τους, φεύγουν από την πόλη τους για να έρθουν και να αναζητήσουν τη λύση στην Ελλάδα. Πιστεύω ότι το κυρίαρχο θέμα είναι γιατί αναζητούν υπηρεσίες υψηλότερης ποιότητας, υψηλότερη αποτελεσματικότητα. Επίσης έχουν νομικούς περιορισμούς στη χώρα τους και επίσης υπάρχουν και κάποια οικονομικά θέματα, μεγάλο κόστος υπηρεσιών. Οπότε είναι πιο φθηνά δηλαδή. Είναι πιο προσιτές οι τιμές, πιο άμεσα διαθέσιμες και σε υψηλότερη ποιότητα συχνά. Και από ποιες χώρες συνήθως έρχονται? Από όλο τον κόσμο. Από όλο τον κόσμο. Ναι. Αριθμητικά είμαστε σε θέση να πούμε πώς είναι? Δεν μπορούμε να συγκριθούμε με άλλες αγορές όπως είναι η Ισπανία, ακόμη τουλάχιστον, αλλά θεωρώ ότι η Ελλάδα διεκδικεί πια πιο ενεργά τη θέση της. Πάντως έχετε καταφέρει η Embryolab να παίζετε έναν πρωταγωνιστικό ρόλο σε παγκόσμιο επίπεδο. Λίγοι μπορούν να διοργανώσουν τέτοια εκπαιδευτικά σεμινάρια και να προσελκύσουν το παγκόσμιο ενδιαφέρον και κυρίως την επιστημονική κοινότητα. Θα έλεγα ότι είναι περισσότερο θέμα προσωπικών αναζητήσεων και επιθυμίας για να έρθουμε σε επαφή με περισσότερους ανθρώπους. Είναι καταπληκτική εμπειρία του να έρχεσαι σε επαφή με τόσο κόσμο από άλλες χώρες και να αντιλαμβάνεσαι τον άλλο τρόπο λειτουργίας και τον άλλο τρόπο σκέψης. Νομίζω ότι είναι εξαιρετική εμπειρία. Σε αυτό το συνέδριο πόσοι ξένοι επιστήμονες έχουν έρθει αριθμητικά? Σε αυτό αλλά και σε κάθε από τα προηγούμενα πιστεύω ότι έχουμε ξεπεράσει τον αριθμό των 30-40 χωρών από όλο τον κόσμο. Ινδία, Ηνωμένα Εμιράτα, Αφρική, Αμερική, Κατάρ, όλες αυτές τις χώρες που... Εντάξει, άρα κάτι σημαντικό γίνεται στην Embryolab. Κάτι κάνουμε, ναι. Εγώ θα ήθελα να σταθούμε μαζί στα πλεονεκτήματα αυτής της μεθόδου και πώς μπορεί να βοηθηθεί ένα ζευγάρι να αποκτήσει παιδί.
Νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να ξεκαθαρίσουμε πως είναι μία επιλογή η οποία βοηθάει τα ζευγάρια στο να αυξήσουν τις πιθανότητές τους στο να μπορέσουν να τεκνοποιήσουν. Είναι σημαντικό να δούμε ότι μέχρι πρότινος οι μέθοδοι αυτές της κρυοσυντήρησης είχαν χαμηλότερα ποσοστά επιτυχίας. Αλλά με όλη την πρόοδο που έχουμε στην επιστήμη, σήμερα μιλούμε για πολύ μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα και ένα ισχυρό εργαλείο στο να μπορέσουμε να φέρουμε σε επιτυχία την αποστολή μας. Ο ρόλος αυτής της τεχνικής στο να έχουμε ένα ποσοστό μεγάλο και να έχουμε ένα αίσιο τέλος σε αυτή την τεχνική, ποιος είναι? Είναι σημαντικό να δούμε ότι με την εφαρμογή της μεθόδου της κρυοσυντήρησης μπορούμε αφενός να έχουμε έμβρια σε πρώτο στάδιο και να αποφασίσουμε, αφού τα έχουμε κρυοσυντηρήσει, πότε θα τα μεταφέρουμε, πότε έχουμε δηλαδή ιδανικές συνθήκες εμφύτευσης. Αυτό μπορεί να είναι όταν το ενδομήτριο, η μήτρα της γυναίκας έχει προετοιμαστεί σωστά, μπορεί να είναι σε χρόνο στον οποίο η ίδια έχει βρει τον κατάλληλο σύντροφο για να τεκνοποιήσει, αλλά μπορεί να είναι και σε χρονικές περιόδους στις οποίες έχει ολοκληρωθεί μια θεραπεία, παράδειγμα, που μπορούσε να επηρεάσει με αρνητικό τρόπο τη γονιμότητα και πλέον η γυναίκα αυτή, ούσα υγιής, να τεκνοποιήσει. Πόσο χρονικό διάστημα διαρκεί αυτή η διαδικασία? Είναι μια μέθοδος λίγο περίεργη και δύσκολη ίσως. Η αλήθεια είναι ότι σαν διαδικασία έπεται της διαδικασίας της κλασικής εξωσωματικής γονιμοποίησης, δηλαδή ολοκληρώνουμε συλλογή οαρίων σπερματοζωαρίων και από εκεί και πέρα, καθώς ξεκινούμε την κρυοσυντήρηση, τα κύτταρα αυτά, οάρια, σπερματοζωάρια, κρυοσυντηρούνται για ένα διάστημα το οποίο μπορεί να είναι μεγάλο σε διάρκεια, δεν έχουμε δηλαδή ανώτατο όριο στο οποίο μπορούμε να κρατήσουμε κύτταρα, με αποτέλεσμα αυτό να μας απελευθερώνει σε μεγάλο βαθμό στο πότε αποφασίζουμε για να γίνει η εμφύτευση. Well, in recent years we have made major progress in cryopreserving oocytes, embryos and gonadal tissues, meaning ovarian tissue and tissue from the testis. So we invited experts from all over the world to explain to us their expertise. So in this way the Embryolab Academy workshop will really highlight the technical parts but also the outcomes which are at this very moment highly successful with these cryopreservation techniques. What is the significance of sperm cryopreservation in fertility treatment? Sperm cryopreservation in the fertility treatment is extremely important because we can help patients who are faced with onco problems, so they have tumors or cancers, and we then can cryopreserve the sperm for during their treatment chemotherapy. We can cryopreserve sperms as well for patients who have no sperm in their ejaculate, so we can go and find spermatozoa in the testes and freeze those and use them on a later date. We can also cryopreserve these sperms for family planning. So if a patient knows he will be absent during the treatment, IVF treatment of his wife, we can store the sperms. Donor sperm storage is also very important, depending on the country and the religious and ethical context. It is extremely important to have a cryopreservation unit in an IVF IUI unit. It's part of it. And now we are in an era where we can freeze a single cell, a single oocyte, a single sperm cell, so a single embryo with very high chances for outcome after the freeze and the thawing and the implantation. So it is really, really necessary. It's not an or, it has to be there. There are young ladies diagnosed with a malignant disease. What are their options for fertility preservation today? Well, you would expect in a country like Greece with 11 million inhabitants, you would expect about 2,500 young women under the age of 44 each year diagnosed with cancer. And some of them will require chemotherapy, which eventually could destroy the ovaries and, of course, the fertility. So they have more or less three options. Before chemotherapy, you can take out some of the eggs and you can freeze the eggs either unfertilized or fertilized, so-called embryos.
Usually there's not enough time for this, and this requires cryopreservation or freezing of the entire ovary. So the woman is born with 2 ovaries filled with eggs. So you take out 1 ovary, you freeze it, you freeze the outer part of it. She goes through chemotherapy, and if indeed the other ovary dies, there's no more eggs left, you can take the ovary out of the freezer and transplant it into the woman, and she can actually become pregnant and have babies. So what is the contribution of cryobiology in the evolution of ART? Cryobiology is a keystone in ART. Today we are able to freeze oocytes, embryos, ovarian tissue, sperm, every living cell we need for in vitro fertilization. And we just don't freeze them, we are able to survive them. We have survival rates to close to 90, more than 100%, sometimes 100%. And it depends on the cell you freeze. But cryobiology is older than art. It was actually performed and developed before ART. It goes back to 1972, where David Whittingham and Stan Lebo were able to successfully cryopreserve mouse embryos. And from this go on, we are today very successful. It actually makes every IVF cycle per egg retrieved more successful, because if you consider ongoing pregnancies and you add frozen cycles, you get a benefit from the cryopreservation for ongoing pregnancies more than 20%.